Καλησπέρα. Είπα να κάνω αυτό το σαν δοκιμαστικό αυτό το πορτρετάκι και βλέπω τα σχόλια. Γεια σου Ρεσάκη, γεια σου Αριάδνη. Τέλος πάντων, η λογική στην οποία θα το δουλέψω είναι λίγο άναρχη. Είναι ένας από τους τρόπους που δουλεύω πορτρετάκια χωρίς να μπαίνω σε λεπτομέρεια. Ξεκινάω πάντα από τα βασικά σχήματα. Εδώ τώρα αρχίζω και πάνω κάτω ουσιαστικά παίζω με τους τόνους και με τα χρώματα χωρίς απαραίτητα να πάω να αντιγράψω αυτό που μου δείχνει η φωτογραφία. Ουσιαστικά βάζω κάποιους τόνους πιο σκούρους, κάποιους πιο ανοιχτούς. Γενικά το πρώτο πράγμα που πάω να κάνω είναι να έχω να πιάσω λίγο τα σχήματα, τα βασικά σχήματα του προσώπου. Είναι μια τεχνική που δείχνω όταν κάνουμε στα σεμινάρια που κάνω ψηφιακής εικονογράφησης. Αρχίζω και βάζω κάποια σημεία ή κρατάω κάποιες γραμμές σαν μετρήματα, για να κάνω κάποιες μετρήσεις, να μπορέσω να φτιάξω τα υπόλοιπα στοιχεία του προσώπου. Γενικά, ένα από τα πραγματάκια που θα δείτε είναι ότι δεν με ενδιαφέρει να κάνω τέλειες γραμμές, τέλεια περιγράμματα. Με ενδιαφέρει πιο πολύ να πιάσω χοντρικά τους τόνους, όχι τόσο το χρώμα. Αυτό που συνήθως λέω είναι ότι δεν πάμε να κάνουμε κάτι που να είναι ακριβές αντίγραφο της φωτογραφίας. Πάμε να κάνουμε κάτι που είναι περίπου περισσότερο η αντίληψη που έχουμε για αυτό που βλέπουμε στην εικόνα, στη φωτογραφία, στο θέμα μας. Γενικά ό,τι σχήματα φτιάχνω, ό,τι σχεδιάζω, θα τα μεταβάλω συνέχεια, θα τα αλλάζω συνέχεια. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ το να μπορέσω να ενώσω τους τόνους μεταξύ τους και μάλλον να ενώσω τα χρώματα μεταξύ τους με ωραίο τρόπο. Περισσότερο, γιατί αυτά είναι που θα δώσουν το ρεαλισμό. Και ένα κομμάτι από αυτής της ένωσης οφείλεται στο ότι είναι παρόμοιοι τόνοι, όλα αυτά τα διαφορετικά χρώματα. Ένα από τα πράγματα που μου αρέσει να κάνω είναι να γυρνάω συνέχεια οριζόντια την εικόνα, τη φωτογραφία και την εικόνα που δουλεύω. Οπότε αν έχω κάνει κάπου λάθος, κάτι μου έχει ξεφύγει, να μπορώ να το δω κατευθείαν. Γιατί τα μάτια μετά από λίγο αρχίζουν και συνηθίζουν αυτό που βλέπουμε για πολλή ώρα, δηλαδή το έργο, αυτό που ζωγραφίζουμε, το πορτρέτο. Οπότε δεν βλέπουμε τα λάθη που κάνουμε. Εδώ τώρα σχεδιάζω στο μάτι, που σχεδιάζω το φρύδι, στη μύτη. Υπάρχουν κάποιες γωνίες, όλες οι γραμμές που υπάρχουν, οι οποίες είναι σε κάποιες γωνίες. Δηλαδή, το φρύδι πάνω κάνει ένα μικρό τόξο και κατεβαίνει προς τα κάτω, περίπου 20 μοίρες, περίπου προς τα κάτω, προς τη μύτη. Αυτά, εδώ η μύτη, θα κάνει ένα μικρό τριγωνάκι. Αν βρεις τη γωνία, εδώ στο μάτι μέσα, αν βρεις τις γωνίες αυτές, τις γωνίες στις οποίες βρίσκονται αυτές οι γραμμές, δηλαδή σε τη γωνία, σε ποια κλίση βρίσκονται αυτές οι γραμμές, μπορείς εύκολα να κρατήσεις κάποια μετρήματα.
και να βρεις εύκολα τα σχήματά σου. Γενικά δεν σχεδιάζω μόνο, δεν το σκέφτομαι ότι είναι μόνο γραμμές, μόνο σχήματα, όπως ας πούμε τα δείχνει ή όπως τα βλέπουμε μέσα από μια φωτογραφία. Σκέφτομαι όλη την ανατομία και την αρχιτεκτονική του προσώπου. Γενικά τώρα ας πούμε εδώ είναι από τις λίγες φορές που θα με δείτε να χρησιμοποιώ το undo και το history. Γενικά ζωγραφίζω από πάνω όταν κάνω λάθος. Εδώ δεν είναι κάτι με το brush εδώ, δεν δουλεύει σωστά. Ναι. Κάποια ρύθμιση είναι που δεν θα την ψάξω τώρα, εν πάση περιπτώσει. Κάτι δεν λειτουργεί. Ναι. Κάποια ρύθμιση έχει που δεν έχω στο νου μου τώρα. Anyway, εντάξει, το καλό είναι ότι μπορώ να συνεχίσω με άλλη βούρτσα. Γενικά, έχω πάρα πολλές βούρτσες που στη βιβλιοθήκη μου εν τέλει χρησιμοποιώ μόνο 4 ή 5. Και σε αυτή την περίπτωση θα χρησιμοποιώ τη συγκεκριμένη αυτή την πλακέ, την οποία τη χρησιμοποιώ εδώ και περίπου 1-2 μήνες και μου αρέσει πάρα πολύ. Ένα από τα πράγματα που θα κάνουμε και θα σας δείξω κάποια στιγμή, γιατί θα σας δείξω μάλλον πιστεύω μέχρι τα Χριστούγεννα σε ένα ψηφιακό, μια σειρά μαθημάτων που θα κάνω, τα οποία ελπίζω να τα βγάλουμε μέχρι τα Χριστούγεννα, τα οποία θα είναι ψηφιακή εικονογράφηση με βίντεο. Αυτό που κάνω τώρα και το οποίο βοηθάει πάρα πολύ είναι ότι προσπαθώ τα χρώματα, ας πούμε, εκεί πέρα που είναι το πρόσωπο, εκεί που είναι το μαλλί τώρα, ας πούμε, σε σχέση με το φόντο, προσπαθώ να τα ενώσω αυτά χρωματικά, οπότε να μου δίνει το περιθώριο να είναι όλα τα σχήματά μου να είναι πολύ ωραία ενταγμένα μεταξύ τους και να μην κλωτσάνε. Οπότε ουσιαστικά αυτό κάποια στιγμή θα το κάνω ένα βιντεάκι, είναι ότι ξεκινάω ουσιαστικά από ένα μεσαίο χρώμα, όπως είναι, ας πούμε, στο μάγουλο, και από αυτό το μεσαίο χρώμα, με φυτηρεί αυτό το μεσαίο χρώμα από το μεσαίο τόνο, αρχίζω να δημιουργώ, να βάζω όλα τα υπόλοιπα χρώματα μέσα. Χωρίς να πηγαίνω κατευθείαν σε πολύ σκούρα ή σε πολύ ανοιχτούς τόνους. Οπότε να μπορεί εύκολα να δέσει να μπορεί να δέσουν τα χρώματα μεταξύ τους. Γεια σου. Νικόλα, γεια σου. Βλέπω που λες Κώστα, καλησπέρα. Όχι, δεν χρησιμοποιώ Wacom, αν εννοείς αυτή, χρησιμοποιώ Huion. Ο Σάκης έχει βάλει από κάτω ένα χαχαχά και γελάει, δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά οκ. Για ποιο λόγο. Χρησιμοποιώ Huion, μια 19 inch, ένα μοντέλο, το GT19,1 λέγεται, που το χρησιμοποιώ εδώ και 2 χρόνια και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Γενικά αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι και στα 2 digital painting workshop που έχω κάνει είναι ότι εντάξει, και στη δουλειά που δουλεύω, ας πούμε, γενικά, είναι ότι είναι κάτι που συμβαίνει σε όλους, και σε μένα και σε όλους βέβαια, ότι όταν πας να αντιγράψεις μια εικόνα και έχεις άγχος να την κάνεις, να την καταφέρεις, δεν την πετύχεις για κάποιο λόγο, ενώ όταν είσαι χαλαρός και πας να δουλέψεις λίγο πιο χαλαρά, να είσαι λίγο πιο, όχι τόσο αγχωμένος να πετύχεις την ομοιότητα, τότε θα σου πάει πάρα πολύ καλά το πορτρετάκι. Γενικά, όσο και αν ακούγεται περίεργο, κάθε φορά που ξεκινάω ένα πορτρέτο είναι λες και ξεκινάω την πρώτη φορά. Και το δουλεύω
Λες και κάνω πορτρέτο για πρώτη φορά. Ξέρω ότι μπορεί να ακούγεται παράδοξο, αλλά είναι λίγο αγχωτικό. Κακό αυτό είναι το... Αυτό το mixer brush τώρα δεν με δουλεύει, δεν βοηθάει πάντα. Εντάξει, ναι. Αυτό το mixer brush είναι ένα πολύ ωραίο εργαλείο, μπορείς να κάνεις πολύ ωραία πραγματάκια, αλλά είναι λίγο περίεργο. Δεν ξεκινάω να κάνω κατευθείαν μάτια, λεπτομέρειες και αυτά. Ξεκινάω τα μεγάλα σχήματα και πάω στα πιο μικρά. Και όσο μπορώ τις λεπτομέρειες θα τις κάνω στο τέλος. Τώρα, ένα πράγμα που θα δείτε είναι ότι δεν ζουμάρω γενικά. Είμαι πιο... έχω πάντα μικρό και τη reference εικόνα μου και τον canvas στον οποίο σχεδιάζω. Γιατί έτσι δεν μπαίνω στο πειρασμό να ζουμάρω και να κάνω κατευθείαν λεπτομέρεια σε μια περιοχή μόνο, ας πούμε. Ενώ τώρα δουλεύω όλο το πορτρέτο συνολικά παντού, φεύγω από τα μάτια, ας πούμε, και μπορώ να πάω να σχεδιάσω το σαγόνι, τη μύτη, να πάω στα μαλλιά. Οπότε δουλεύω συνολικά το πορτρετάκι. Οπότε προσπαθώ να έχω όσο γίνεται σε όλο να έχω όσο γίνεται να είναι δουλεμένο όλο το πορτρέτο, να είναι ολοκληρωμένο όσο γίνεται, να μην είναι μια περιοχή πιο αδούλευτη από κάποια άλλη. Και από εκεί και πέρα επιλέγω ποια περιοχή θα δουλέψω λιγότερο σε περίπτωση που θέλω να δώσω έμφαση σε μια άλλη περιοχή. Δηλαδή, συνήθως, ας πούμε, το κόκκινο είναι λίγο περίεργο χρώμα. Ας πούμε, σε μια περιοχή όπως είναι, ας πούμε, το πρόσωπο, συνήθως το δουλεύω περισσότερο γιατί εκεί θέλω να δώσω έμφαση, ενώ ας πούμε, το χέρι θα το δουλέψω λιγότερο. Που δεν με ενδιαφέρει και μπορώ να το κάνω πιο εμπρεσιονιστικά δουλεμένο, να το κάνω με λιγότερη λεπτομέρεια. Δεν θα ζωγραφίσω άλλο με τα μάτια, δεν θα βάλω λεπτομέρεια στα μάτια. Με ενδιαφέρει πιο πολύ να πιάσω τις γωνίες και τους τόνους που έχει η περιοχή εκεί, αλλά όχι να μπω να σχεδιάσω το μάτι αναλυτικά. Αυτό ένα από τα πράγματα που θα μπορώ να σας πω μέχρι στιγμής, τη στιγμή είναι ότι ετοιμάζω μια σειρά από digital painting workshop, τα οποία θα είναι courses ουσιαστικά για κατέβασμα, για αγορά. Οπότε θα σας ενημερώσω, θα έρθει όλο για όποιον ενδιαφέρεται, γιατί στα προηγούμενα 2 workshop που έκανα είχα πολλούς φίλους οι οποίοι μου εξέφρασαν τα παράπονα ότι δεν αδυνατούν για οποιοδήποτε λόγο να τα παρακολουθήσουν. Κάποιοι είναι εκτός Αθήνας, κάποιοι ήταν εκτός Κύπρου, ας πούμε, τα έκανα στην Κύπρο. Οπότε κάποια πράγματα θα τα κάνω και πιο αναλυτικά σε σχέση με τα workshop, όταν τα φτιάξω, όταν ετοιμάσω και τελειώσω με τα βίντεο που έχω σκοπό να κάνω. Και μαζί υποθέτω θα είναι μια ολοκληρωμένη δουλειά που θα έχει και ασκήσεις, θα έχει και θεωρία αρκετή.
Γενικά δεν αποφεύγω να χρησιμοποιώ όταν κάνω τέτοιου είδους πορτρετάκια layer, αλλά εδώ το έκρινα σκόπιμο να τα αφήσω, γιατί συνήθως όταν φτιάχνω κάτι το οποίο είναι για demonstration, για επίδειξη πώς ζωγραφίζουμε, τα κρατάω τα layerάκια, είναι χρήσιμα νομίζω για το μέσο θέατη ή για αυτόν που θέλει να μάθει πώς το δουλεύουμε. Εδώ δουλεύω πιο impressionιστικά. Εδώ πέρα το χρώμα, εδώ έχει τα γκρίζ αυτά τα οποία κοκκινίζουν. Δεν θα κάτσω να κάνω τρίχα, θέλω να πιάσω τους όγκους εδώ στο μαλλί. Δεν έχω ακόμα... Έχει ακόμα αρκετή δουλειά, δεν είναι ακόμα σε πρώιμο στάδιο. Ξέρω ότι μπορεί να φαίνεται άσχημο ή κάτι τέτοιο ακόμα, αλλά θέλει υπομονή και από εσάς. Υπολογίζω σε καμιά ώρα, μία ώρα, κάτι τέτοιο να το έχουμε τελειώσει αυτό. Το θέτω. Αν θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση, κάτι, θα κάνω ένα διάλειμμα σε λίγο, οπότε μπορώ να απαντήσω αν υπάρχει κάποια ερώτηση ή κάτι. Υπάρχει Σάκης, Νικόλας, thank you. Στα σημεία εδώ δεν με φοβίζουν πολύ το πίσω μέρος του χεριού, γιατί το μπροστινό, εντάξει, το βασικό είναι να πιάσω τους τόνους, όχι τόσο το χρώμα. Γενικά έχω υπολογίσει το Μάρτιο θα είμαι στην Κύπρο για άλλο ένα workshop στο Graphic Stories Cyprus. Έχω μιλήσει με τα παιδιά εκεί και θα κάνουμε άλλο ένα σεμινάριο, άλλο ένα εργαστήριο διήμερο. Και υποθέτω ότι πάλι λίγο μετά το Μάρτιο, μάλλον Μάιο ή Ιούνιο, θα κάνουμε άλλο ένα workshop στην Αθήνα. Οπότε θα σας ενημερώσω και γι' αυτό, για ποιον θέλει να έρθει. Μέχρι τότε έχουμε το Δεκέμβριο τώρα θα είμαι μαζί με την Atlas Digital και την Huion Greece. Θα είμαστε στην AthensCon. Είναι 30 Νοεμβρίου, 1 Δεκεμβρίου. Θα είμαστε στην AthensCon και όπου θα κάνω ένα workshop, ένα πολύ μικρό, μίας ώρας περίπου workshop. Θα σχεδιάσω κάποιον σούπερ ήρωα, κάτι τέτοιο θα κάνουμε και θα μιλήσω λίγο για τις γραφίδες και σύντομα
Λογικά περιμένω να γίνει και κάποια ανακοίνωση για ό,τι άλλο καινούριο θα κάνουμε τότε. Γενικά θα είναι ωραία αν έρθετε. Εδώ θα ρίξω κάποιους από τους τόνους που έχω ανεβάσει, που έχω κάνει πιο ανοιχτούς και θα κάνω λίγο ουσιαστικά. Θα προσπαθήσω να φτιάξω λίγο τα σχήματα και αυτό είναι κάτι που το κάνω συνέχεια. Προσπαθώ να αλλάζω συνέχεια τα σχήματα τα οποία δημιουργώ, οπότε να τα φέρω όπως θέλω εγώ. Ουσιαστικά κάνω μια, θα λέγαμε, γλυπτική των σχημάτων που υπάρχουν. Δεν θα μπω, όπως είδατε, δεν μπαίνω κατευθείαν σε λεπτομέρειες να πάω σχεδιάσω το μάτι, ξέρω εγώ, μέσα και όλα αυτά. Είναι θα με μπέρδευε πάρα πολύ και θα με αποσυντώνιζε γενικότερα. Γενικά θα αλλάζω πολλά πράγματα μέχρι το τέλος, θα αλλάζω πολλά χρώματα και πολλούς τόνους του όσο το προχωράω. Θα το κλείσω, σταματήσω να μιλάω. Εδώ κόλλησε. Σταματήσω να μιλάω για λίγο, οπότε δεν μπορώ να βάλω μουσική. Θα με κόψουν λόγω των δικαιωμάτων που παίζουν. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε κάτω στα comments, γράψτε και θα κάνω ένα διάλειμμα σε λίγο και θα τα διαβάσω και θα απαντήσω όσο μπορώ.
Τα χέρια γενικά δεν τα δουλέψω πάρα πολύ, να τα αφήσω πιο χαλαρά. Αρχίζω να σχηματίζω τώρα λίγο περισσότερο τα μάτια. Ένα από τα προβλήματα που βλέπω γενικά στο digital painting είναι το πώς τα χρώματα, όταν σχεδιάζει ο πιστός κόσμος, χρησιμοποιεί, ξέρω εγώ, ένα έντονο μαύρο το οποίο δεν δένει με τα υπόλοιπα και τελικά κάνει την εικονογράφηση πολύ μονόχρωμη, θα έλεγα. Το δέρμα ειδικά έχει μια πολύ ωραία ιδιότητα ότι έχει πολλούς τόνους και πολλά χρώματα. Αυτό το κόκκινο, τα κόκκινα γενικά και τα μπλε είναι λίγο περίεργα χρώματα, γιατί εύκολα μπορούν να πάνε να γίνουν πολύ κορεσμένα και να μην εμφανιστούν πολύ ωραία άμα πάει, ας πούμε, το έργο για τύπομα. Γενικά αυτό που έκανα ήταν, παρότι ξεκίνησα το πορτρέτο χωρίς ένα μολύβωμα, κατευθείαν πήγα σε σχήματα, είναι ότι ουσιαστικά ξεκίνησα από μουντά χρώματα, από γκρίζα χρώματα, από γκρίζα, δεν μπορούσα να πούμε χρωματισμένα γκρίζα. Ξεκίνησα από μεσαίους τόνους και από εκεί άρχισα να ανεβάζω και τα χρώματά μου και το ανεβάζω και χρωματικά, να το επεκτείνω και να χρησιμοποιώ περισσότερα χρώματα και άρχισα να το επεκτείνω τονικά προς πιο σκούρες περιοχές ή προς πιο ανοιχτές περιοχές. Δεν με ενδιαφέρει να μπω στη λεπτομέρεια, με ενδιαφέρει πιο πολύ να δώσω την αίσθηση του βάθους και του περιβάλλοντος.
προσπαθήσω να απαλύνω λίγο κάποιες περιοχές, να μην είναι τόσο σκληρές και να ενώσω κάποιους άλλους τόνους με κάποιους άλλους. Μπορούσα το ίδιο πορτρέτο να το δουλέψω και τελείως διαφορετικά. Να ξεκινήσω με ένα μολύβωμα. Αυτό θα είναι, γενικά προσπαθήσω όταν ετοιμάσω το course θα έχω ένα βιντεάκι το οποίο θα δείχνει τις διαφορετικές λογικές. Δηλαδή όταν ξεκινάς με ένα σχέδιο ή όταν ξεκινάς να ζωγραφίζεις κατευθείαν με σχήματα. Εγώ συνήθως χρησιμοποιώ 2-3 διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους σχεδιάζω, ανάλογα με πώς μου κάθεται το θέμα, πώς το βλέπω, πώς πιστεύω, τι πιστεύω ότι του πηγαίνει καλύτερα, του ταιριάζει. Δηλαδή αν θέλω αυτό να το κάνω πιο εμπρεσιονιστικό, θα δουλέψω με μεγαλύτερες πινελιές. Και αν θελήσω να πάω σε λεπτομέρεια και θελήσω να πάω να κάνω με ακραίο φωτορεαλισμό, θα κάνω ένα σχέδιο πρώτα από κάτω και μετά θα αρχίζω να χτίζω τους τόνους μου και τα χρώματά μου και την παλέτα μου.
Γενικά νομίζω ότι είμαστε αρκετά καλά. Είναι... να βάζω λίγο χρώμα να το κάνω το μάτι. Μπορείς να το αφήσω και έτσι, αλλά πάμε να το κάνουμε λίγο πιο λεπτομερές. Μ' αρέσει γιατί όταν δουλεύεις, όταν σχεδιάζω ας πούμε, και βάζω το ένα χρώμα πάνω από το άλλο, δεν χρησιμοποιώ το undo ή το history, παρά μόνο όταν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τη λόγω υπολογιστή, λόγω προγράμματος ή οτιδήποτε. Και όταν το καλό, το ωραίο που έχει, ότι όταν δουλεύεις και ζωγραφίζεις πάνω από το λάθος, πάντα αφήνει το από κάτω χρώμα, πάντα αφήνει κάτι ωραίο, κάτι μαγευτικό, υπάρχει, κάτι αφήνει, το οποίο γλυκαίνει μετά όταν εξαφανίζεται από πάνω με το επόμενο χρώμα. Γενικά ένα από τα μοτό που χρησιμοποιώ στα digital painting και μου αρέσει πάρα πολύ και το πιστεύω είναι ότι πάμε να κάνουμε λάθος. Πάμε να κάνουμε λάθη, γιατί με τα λάθη μαθαίνουμε, με τα λάθη γινόμαστε καλύτεροι. Όλοι κάνουμε λάθη. Είναι μέρος της διαδικασίας και της εικονογράφησης και οτιδήποτε κάνουμε. Δεν με ενδιαφέρει το χρώμα αν είναι το ίδιο εδώ στο φρύδι απαραίτητα. Ενδιαφέρει ο τόνος, δηλαδή μπορεί αυτό το σκούρο ας πούμε, να είναι ένα καφέ. Εγώ συνήθως δεν χρησιμοποιώ μαύρο όταν ζωγραφίζω, χρησιμοποιώ ένα κόκκινο σκούρο, ένα καφέ σκούρο δηλαδή χρώμα. Και γενικά δεν με ενδιαφέρει, δηλαδή μπορεί αυτό το σκούρο, το χρώμα μπορεί να είναι ας πούμε καφέ, μπορεί να είναι μπλε, μπορεί να είναι κάτι άλλο. Σημασία έχει ο τόνος. Αν ο τόνος είναι σωστός, ό,τι χρώμα και να βάλεις μετά, το μυαλό κάνει όλη τη δουλειά βλέποντας την εικόνα, οπότε θα δείχνει σωστά. Αν είναι αρμονικά φτιαγμένο θα δείχνει σωστό. Λάθος. Αν θέλετε κάποιο σχόλιο, κάτι γράψτε από κάτω, θέλετε κάτι να ρωτήσετε, κάτι να πω, οτιδήποτε, να σας τραγουδήσω, δεν ξέρω. Γιατί απαγορεύεται και η μουσική εδώ πέρα, θα μας το κόψουν λόγω δικαιωμάτων. Οπότε αν θέλετε κάτι γράψτε σε σχόλια, θα το δω σε λίγο. Ή ξέρω εγώ, αν θέλετε να πείτε, μοιραστείτε μαζί μου ας πούμε, τον τρόπο που σχεδιάζετε εσείς, κάποιο tip, κάτι που έχει ενδιαφέρον. Εδώ ας πούμε το λευκό της μπλούζας εγώ θα το κάνω όπως είναι το background πίσω, γιατί ουσιαστικά δεν υπάρχει εκεί λευκό, είναι παρόμοιος τόνος, απλά το ότι το παιχνίδι όλο του, απλά ξέρουμε ότι το μπλουζάκι γενικά θα πρέπει να είναι λευκό, βλέπουμε ότι το φως που χτυπάει πάνω της κανονικά είναι μπλε, αλλά βλέπω ότι στο πρόσωπο έχει γίνει μια επεξεργασία στην κανονική φωτογραφία και έχει μείνει μόνο αυτό το μοβ, το μπλε έχει μείνει μόνο στην μπλούζα, το έχει αφήσει ο φωτογράφος. Ενώ στο δέρμα εδώ πέρα, στο πρόσωπο ας πούμε,
το έχει κάνει πιο θερμό το δέρμα. Το καλύτερο πράγμα που μπορεί κάποιος να κάνει όταν, ας πούμε, θέλει να σχεδιάσει και θέλει να βρει φωτογραφίες είναι να βρει reference φωτογραφίες από φωτογράφους και όχι απλά φωτογραφίες από το κινητό του, ξέρω εγώ. Είναι ένα κλασικό λάθος που κάνουν όλοι και το έχω δει και στα δικά μου εργαστήρια, ότι οι περισσότεροι φέρνουν φωτογραφία στην οποία έχουν φωτογραφίσει το φίλο τους, τη φίλη τους, ξέρω εγώ, ή κάποιο άλλο πρόσωπο και είναι φωτογραφημένο σε κακές συνθήκες, είναι κουνημένη φωτογραφία, δεν έχει καλό φωτισμό ή ξέρω εγώ, δεν είναι σωστά η θερμοκρασία των χρωμάτων στη φωτογραφία, δεν είναι σωστή. Οπότε αναντιγράψουν αυτό και δεν γίνεται καλή δουλειά. Είναι σημαντικό, αυτό που λέγα πριν, ότι είναι σημαντικό το reference να είναι από κάποιον καλό φωτογράφο που ξέρει να φωτίζει ή άμα είναι από ταινία να είναι από, ή ας πούμε να είναι από ταινία, οπότε γιατί ας πούμε στις ταινίες υπάρχει ένας διευθυντής φωτογραφίας οι οποίοι συνήθως ξέρουν να φωτίζουν πάρα πολύ καλά, οπότε είναι πρώτης τάξης reference για να μάθεις να δουλεύεις, να καταλαβαίνεις το πώς λειτουργεί το χρώμα, το φως και το χρώμα. Συνήθως τα πολύ ανοιχτά, όπως είναι ας πούμε αυτά τα σημεία εδώ, τα βάζω τελευταία τα πολύ λευκά. Και αυτά συνήθως δεν είναι πολύ λευκά, δεν είναι 100% λευκό, ας πούμε, το αποφεύγω. Το φως γενικά δεν είναι λευκό, έχει κάποιο χρώμα μέσα, οπότε σπάνια θα κάνει την επιδερμίδα λευκή-λευκή. Συνήθως η λευκή θα γίνει κάποιο πολύ μικρό σημείο, γιατί το φως είναι σποταριστό. Οπότε μια πολύ μικρή λάμψη θα γίνει πάνω στην επιδερμίδα σε λιπαρά σημεία ή ας πούμε σε κάποιο σημείο που είναι ιδρωμένο. Είναι σημαντικό για αυτόν που θέλει να ζωγραφίσει ρεαλιστικά ή γενικότερα για ένα καλλιτέχνη να μάθει τις ιδιότητες του φωτός και πώς συμπεριφέρεται το φως σε διαφορετικές επιφάνειες.
Αυτό είναι μια από τις βούρτσες τις οποίες μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί μπορεί να κάνουν και μαλακά και σκληρά σχήματα, και με τις πρώτες βούρτσες που δούλεψα. Είναι πολύ κοντά στο πινέλο, με σκληρή τρίχα, και είναι νομίζω από τις λίγες βούρτσες που έχω κρατήσει από το 2014 περίπου. Το 2014 που ξεκίνησα να ζωγραφίζω. Γενικά δεν δουλεύω με πολλές, δεν χρησιμοποιώ πολλές βούρτσες, λίγες, δεν θέλω να χάνομαι και να ψάχνω κάθε φορά. Θέλω να την ξέρω τη βούρτσα. Εδώ όλο κοκκινίζει εδώ πέρα το στήθος, γιατί παίρνει φως ανάκλαση από το χέρι, οπότε όλο αυτό το στήθος δεν είναι απλά γκρι, είναι ένα γκρι που έχει μέσα κόκκινο. Τα γκριζά γενικά δεν έχουν... Τα γκριζά γενικά έχουν χρώμα μέσα, δεν υπάρχει γκρίζο ουδέτερο. Τα γκρίζα είναι ψυχρά ή θερμά ανάλογα με το φως που παίρνουν. Όπως εδώ, ας πούμε, που μπλεδίζει, ματζεντίζει περισσότερο. Πρέπει να γίνει ματζέντα κανονικά. Κάτι τέτοιο. Ένα μοβ χρώμα. Έδειξε πόσο ενδιαφέρον έγινε τώρα με μπλε και με αυτό το κόκκινο, ας πούμε, το ματζέντα αυτό. Είναι πιο ρεαλιστικό. Δείχνει πιο σωστό. Τώρα αυτά εδώ θέλουν πιο πολύ άνοιγμα. Αυτά έχω αμελήσει εδώ πέρα τα χέρια, αλλά δεν ξέρω αν δεν έχει νόημα κάτσω να τα δουλέψω. Αλλά βάζει λίγο μπλε, γιατί παίρνει μπλε ή πράσινο από το περιβάλλον. Η σκιά, η αντανάκλαση του χώρου. Είναι καλό να αναμειγνύουμε χρώματα και από το περιβάλλον, και γενικά όταν υπάρχει ένα χρώμα κάπου στον πίνακά μας, τον βάζουμε και αλλού. Είναι ωραίο, του δίνει η αίσθηση του χώρου ότι δεν ξέρω, γίνεται δείχνει πιο σωστό. Δεν θα κάνω. Με ενδιαφέρει εδώ να μπουν κάποιοι πιο σκληροί, πιο σκουροί τόνοι, να δείξει. Θα βάζω ένα πορτοκαλί, γιατί παίρνει από τα μαλλιά φως, μπλεδίζει λόγω του φωτός που έρχεται έξω, μάλλον από κάποιο παράθυρο έρχεται και μπλεδίζει, γιατί μάλλον είναι ουρανός, δεν είναι απευθείας φως. Αλλά το φανελάκι στα σκούρα του στο πάνω μέρος, πιο κοντά στα μαλλιά, κίτρινο καφετίζει λόγω των μαλλιών. Εδώ θα βάλω τις πιο σκληρές, τα πιο σκληρά σημεία μου, που είναι αυτά. Υπάρχει ένα κόκαλο εδώ μέσα κανονικά στο χέρι, αλλά τώρα είναι περιγραφικό αυτό, πιο μικρό. Νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο. Δεν θα κάνω λεπτομέρειες στα μαλλιά, δεν θέλω να κάνω μπούκλες, και ο σκοπός δεν είναι να σας δείξω πώς σχεδιάζουμε τώρα τα μαλλιά ή κάτι τέτοιο.
Αν θέλετε κάποιο σχόλιο, κάτι, μια ερώτηση, κάτι, την κάνετε και θα προσπαθήσω να απαντήσω. Νομίζω σιγά σιγά το κλείσουμε, το τελειώσουμε κιόλας. Λες, Μητούλα γουρουνίστηκε, ναι, οκ, λογικό, εντάξει, πάμε να το κάνουμε λίγο γρήγορα, δεν πάμε να κάνουμε λεπτομέρεια. Η Αριάδνη, που αποφασίζει που θα δώσει λεπτομέρειες και που θα το αφήσει πιο ασαφές. Κοίταξε, γενικά, το πρόσωπο με ενδιαφέρει να δείξω. Στα μαλλιά με ενδιαφέρει περισσότερο να κάνω το σχήμα και το υπόλοιπο, το κομμάτι αυτό το οποίο θα αναδείξει περισσότερο το πρόσωπο. Δεν είναι... δεν θέλω να μπω να κάνω λεπτομέρεια σε αυτό το συγκεκριμένο, να μπω να κάτσω να κάνω μαλλιά ή να κάτσω να κάνω τα νύχια και τέτοια πράγματα. Πιέζω τον εαυτό μου να μην το κάνω, γιατί δεν θα μας πάρει η ώρα. Δηλαδή ξέρω ότι έχουμε περιορισμένο χρόνο, ξέρω ότι έχετε και εσείς περιορισμένο χρόνο. Στα tutorial που θα ετοιμάσω, στο course που θα ετοιμάσω, θα έχω τέτοια κομμάτια που θα έχουν λεπτομέρεια, που θα μιλάνε για τη λεπτομέρεια. Γενικά εκεί που δίνω λεπτομέρεια, εκεί που βάζω λεπτομέρεια είναι στα σημεία πιο πολύ που με ενδιαφέρει. Συνήθως αυτό είναι σε ένα πορτρέτο, αυτό είναι το πρόσωπο, που σημαίνει ότι χέρια ή ξέρω εγώ δευτερεύοντα αντικείμενα που υπάρχουν στον χώρο ή ο ίδιος ο χώρος, ας πούμε, θα γίνει με μεγαλύτερες βουτσιές, πιο ιμπρεσιονιστικά θα λέγαμε, θα ζωγραφίζονταν. Αυτό που με ενδιαφέρει εδώ είναι πιο πολύ το φως. Το φως και το χρώμα που υπάρχει, πώς συμπεριφέρονται οι επιφάνειες. Που σημαίνει ότι καταλαβαίνει ο άλλος ότι όταν βλέπει ένα πρόσωπο και γύρω-γύρω του βλέπει μια επιφάνεια, καταλαβαίνει ότι αυτό είναι στο κατάλληλο σημείο, βέβαια. Καταλαβαίνει ότι αυτό είναι τα μαλλιά του. Γιατί όλοι ξέρουμε το μοτίβο, που όλοι γνωρίζουμε ότι γύρω από το κεφάλι υπάρχουν μαλλιά και ότι έχουν διαφορετικά σχήματα, αλλά και μπορούμε να το αναγνωρίσουμε. Οπότε εκεί θα μπορούσαμε να πούμε σε ορισμένες περιπτώσεις δεν θα σχεδιάσουμε το μαλλί. Δεν χρειάζεται να σχεδιάσει το μαλλί με λεπτομέρεια, να κάνει στούφες. Αν θες να δείξει κάτι συγκεκριμένο όμως στα μαλλιά, δηλαδή ότι έχει ένα συγκεκριμένο είδος μαλλιού που είναι. Πώς λέμε, το μαλλί ας πούμε, είναι πιο φουντωτό, είναι πιο άφρο. Θες να δείξει ότι ας πούμε, έχει κορδελάκια στα μαλλιά, ότι έχει διάφορα περίεργα σχήματα, ας πούμε, και θα τα σχεδιάσεις. Αλλά αν θες να κάνεις ένα ίσιο μαλλί για να δείξει ένα σχήμα, αυτό δεν θα χρειάζεται να μπει σε λεπτομέρεια. Αυτό θα το κάνεις όσο είσαι ευχαριστημένη, γενικά όσο είσαι ευχαριστημένη με το σχέδιό σου. Δηλαδή, αν αποφασίσεις ότι εδώ το σταματάω και που γενικά εμείς τώρα αυτή τη στιγμή κανονικά έχουμε πολύ δρόμο μπροστά. Δεν είναι, ούτε κατά διάνοια δεν είναι έτοιμο το πορτρέτο. Και ο σκοπός μου δεν ήταν εδώ να κάνω ένα πορτρέτο ρεαλιστικό, αλλά κανονικά θα πρέπει να είναι. Θα πρέπει να δουλευτεί περισσότερο το πορτρέτο και το δέρμα και το χέρι, για να πούμε ότι πάμε και κάνουμε λεπτομέρειες σε κάποιο σημείο. Ακόμα και τα μάτια, ας πούμε, εδώ μέσα, όλα αυτά εδώ, ας πούμε, θα τα φτιάχνω σιγά σιγά με υπομονή,
να πάρουν το σωστό σχήμα. Μεταξύ τους δουλεύω όλες τις περιοχές, οπότε να είναι γενικά να φαίνεται σωστά και να είναι δουλεμένο με παρόμοιο τρόπο και με την ίδια ένταση, να είναι ισορροπημένο γενικά. Θα μπορούσα μόνο την περιοχή του προσώπου να δουλέψω και να βάλω περισσότερη λεπτομέρεια, να λιάνω τους τόνους και τα χρώματα, να το κάνω πιο λίο το δέρμα και να βάλω ακόμα φακίδες, τέτοια πράγματα, ή να βάλω στα φρύδια τρίχες. Αλλά εντάξει, πέρα ότι δεν είναι ο σκοπός μου να το κάνω αυτή τη στιγμή, δεν ήθελα να το... Θεωρώ ότι είναι ένα πολύ ωραίο πορτρέτο με έντονα χρώματα, το οποίο δεν χρειάζεται τόση λεπτομέρεια. Δηλαδή μπορεί να λειτουργήσει με μεγαλύτερες βούρτσες. Ας πούμε ήθελα να έχει παρόμοιο τόνο το φως κάτω με το φρύδι, αν και το φρύδι είναι πιο πεσμένο το φως. Ή εδώ ας πούμε το φως στα δάχτυλα είναι το ίδιο έντονο όσο είναι το πηγούνι. Εντάξει, λάθη ανατομικά υπάρχουν προφανώς, τώρα αυτό το σημείο εδώ μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει ενοποιηθεί πολύ ωραία το φόντο με τα μαλλιά με το φόντο. Δηλαδή παίρνουν φως από εκεί, έχουν μια διαφάνεια που είναι τρίχες που ύπτανται, ας πούμε, και ενώνται με το φόντο. Εν πάση περιπτώσει έχει γίνει πολύ ισορροπημένο. Ήταν μια πολύ ωραία φωτογραφία. Δεν ξέρω το φωτογράφο, το βρήκα στο Pinterest, το οποίο μπορείς να πεις πολύ ωραίες φωτογραφίες για εξάσκηση και μου άρεσε πάρα πολύ. Εδώ ας πούμε το φως, εδώ το κάνω πιο ροζ το κουτελό. Στο course που θα έχω που θα το ετοιμάσω, θα έχω αναλυτική και θεωρία και ασκήσεις και παραδείγματα πάνω στο φως, πώς λειτουργεί, πώς λειτουργεί σε διαφορετικές επιφάνειες, γιατί κάνει αυτά που κάνει, πώς το χρησιμοποιούμε, τα συναισθήματα που μπορούμε να βγάλουμε. Γενικά αυτό μου άρεσε, το πορτρέτο το συγκεκριμένο μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί είναι παιχνιδιάρικο, χωρίς να είναι απαραίτητα χυδαίο ή κάτι που να είναι ενοχλητικό, ας πούμε, ή βίαιο. Μ' αρέσει, έχει μια πολύ απλή παλέτα, είναι θερμά χρώματα με ψυχρά χρώματα, έχει έναν πολύ απλό φωτισμό που είναι πολύ ξεκάθαρος, ο οποίος βρίσκεται κυρίως στο χαμηλό μέρος της εικόνας, δηλαδή στήθος και στο χέρι και λιγότερο προς το πηγούνι. Εκεί εστιάζει το φως. Είναι πολύ ωραία φωτογραφημένη, είναι ένα πολύ ωραίο συμμετρικό πρόσωπο, εύκολα αντιληπτό για οποιονδήποτε, σε οποιονδήποτε, οπότε είναι μια πολύ ωραία φωτογραφία για εξάσκηση. Εδώ τώρα πάω να φτιάξω το σχήμα γενικά των χιλιών. Θα πάω να βάλω κάποιες πολύ λίγες λεπτομέρειες για λαβίτσες ίσα ίσα, για να δείξω το σχήμα των γυαλιών και
όχι τόσο για να κάνω, ναι, εδώ ας πούμε θα βάλω λίγο για να δείξω ότι είναι γλώσσι το γλυφιτζουράκι ή ας πούμε τα χείλια της είναι λίγο πιο γυαλιστερά. Εδώ δεν χρειάζεται να σχεδιάσω, ας πούμε, η Αριάδνη που με ρώτησε, δεν χρειάζεται να κάνω, ας πούμε, λεπτομέρεια τώρα μέσα στα χείλια. Απλά βάζω χρώματα και έναν πιο ανοιχτό τόνο που είναι το πάνω μέρος του χείλους που παίρνει φως ή εδώ, ας πούμε, στο παράκανα. Ίσως, εντάξει, σε λίγο χαμηλότερο. Είναι κάποια σημεία με το στόμα που αν δεν σου κάτσει, εδώ ας πούμε, λίγο περίεργο. Μπορεί να σου αλλάξει, το στόμα μπορεί να σου αλλάξει όλη την έκφραση. Εντάξει, εμένα γενικά δεν με ενδιαφέρει τώρα να κάνω ομοιότητα, δεν ήθελα να κάνω ακριβώς το ίδιο άτομο. Οπότε έχω ξεφύγει σε πολλά σημεία, ας πούμε, που είναι τα μάτια, ξέρω, σε σημεία να, θα μπορούσα να πω, δεν ξέρω αν θα μπορούσα να το πω αν είναι σωστό, αλλά ανατομικού ενδιαφέροντος, δηλαδή πώς είναι φτιαγμένη η μύτη, το σχήμα των ματιών, ξέρω, ή τα χείλη, αλλά νομίζω έχει πάει πάρα πολύ καλά. Όταν θέλω, ας πούμε, να βάλω κάτι να τονίσω ένα χρώμα, μπορώ, ας πούμε, τα χείλη θέλω να τα τονίσω. Παίρνω απλά ένα χρώμα πιο ανοιχτό τόνο, ένα κόκκινο, ας πούμε, και το περνάω απλά από πάνω με ένα χαμηλό opacity, οπότε κατευθείαν, όπως εδώ, ας πούμε. Οπότε αμέσως δίνω χρώμα, ας πούμε, εκεί στην περιοχή που θέλω, χωρίς να χρειάζεται να ξοδέψω πολύ χρόνο στο να ζωγραφίσω πάλι όλη την περιοχή. Είναι σαν να έχεις ακουαρέλα. Περνάς ένα υδατοδιαλυτό χρώμα από πάνω με ένα πέρασμα απλό. Ή εδώ, ας πούμε. Μου αρέσει πάρα πολύ η περιοχή. Έχει πράσινα και κόκκινα μέσα. Είναι πολύ ωραίο σημείο δουλεμένο αυτό. Παρότι είναι πολύ γρήγορο. Εδώ είναι, το μπλουζάκι είναι λευκό. Δεν το ανεβάζω εγώ σε τόνο. Δεν θέλω να το ανεβάσω τονικά να το ασπρίσω. Εδώ θέλω μόνο να σκουρίνω αυτό. Δύο τρόπους που μπορείς να κάνεις όταν θες να αλλάξεις αν θες να αλλάξεις, ας πούμε, μια επιφάνεια που έχεις και θες να την ανοίξεις, να την εμφανίσεις περισσότερο, είναι ή την κάνεις πιο ανοιχτή ή την κάνεις πιο σκούρα, ανάλογα με το τι έχεις δίπλα, με το διπλανό τόνο. Θα πάω να βάλω λίγο λεπτομέρεια, εντάξει, θα τα σβήσω αυτά τώρα, δεν θα τα κρατήσω. Όλο το φως θέλω να βάλω μέσα, να είναι λίγο πιο να κάνει ένα κοντράστο στο μάτι. Να δώσω λίγο την αίσθηση της διαφάνειας που υπάρχει μέσα στο μάτι και στο φακό. Και κάτι αντίστοιχο πάω να κάνω και εδώ, αλλά πολύ πιο... Και είναι άψογο, όχι. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί βάζω αυτά τα μπλε ή βάζω καμιά φορά σε μπλε μάτια, βάζω λίγο πράσινο μέσα. Αναμεικνύω γενικά, προσπαθώ να σπάσω λίγο το πόσο βαρετά είναι τα χρώματα όταν χρησιμοποιούνται μόνα τους. Οπότε βάζω παρόμοια στονικότητα σε χρώματα μέσα σε αυτά και τα αναμειγνύω κατά κάποιο τρόπο. Εδώ μέσα, ας πούμε, είναι πιο εμφανή τις γραμμές. Κανονικά, παλιότερα αυτό, ας πούμε, το πορτρέτο που μου παίρνει 3 ώρες, ξέρω εγώ, τώρα είμαστε περίπου στη 1 ώρα, κάτι τέτοιο. Και πρέπει να μιλάω κιόλας, είναι λίγο περίεργο να μιλάς και να ζωγραφίζεις παράλληλα.
όσο προχωράω τώρα θα μπορούσα να απαλύνω κάποιες περιοχές, κάποια άγρια μπράσεις, αλλά μ' αρέσουν να τα κρατήσω. Ο σκοπός μας ήταν να κάνουμε ιμπρεσιονιστικό πορτρέτο πιο πολύ και όχι να πούμε σε λεπτομέρεια. Έχω παραμπεί σε λεπτομέρεια νομίζω εδώ. Το χέρι είναι άθλιο. Αλλά το χέρι είναι άθλιο, αλλά δεν θα το δουλέψω άλλο. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να πούμε κάτι άλλο. Αυτό είναι όλο. Ουσιαστικά δεν θα κάνω κάτι άλλο. Έχω κρατήσει και τα layers. Ξεκίνησα από ένα γκρίζο φόντο και από εκεί και πέρα άρχισα να επεκτείνω τα χρώματα μου και τους τόνους μου. Ξέρω ότι φαίνεται πολύ abstract και πολύ άναρχο. Και σε αυτή τη φάση είναι λίγο καλύτερα δουλεμένο. Θα μπορούσε να μείνει έτσι και να πάω σε επόμενο πορτρέτο και να δουλέψω ένα άλλο, αλλά δεν ήμουν πολύ ευχαριστημένος. Σε τέτοιο επίπεδο συνήθως έχω κάνει καλύτερη δουλειά σε άλλα πορτρέτα, είναι πιο δουλεμένο. Εντάξει, εδώ είναι λίγο καλύτερο και στο τέλος το τελευταίο layer είναι αυτό. Ναι, δεν ξέρω αν έχετε κάποια ερώτηση, κάτι να πω κάτι κτλ. Μάλλον δεν υπάρχει, οπότε το κλείνουμε εδώ. Είναι περίπου 1 ώρα που κάνουμε αυτή τη μετάδοση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε και σας περιμένω σε επόμενο live. Να πω εδώ ότι σας περιμένουμε και στην Comic Con στην 1η Δεκεμβρίου, το Σαββατοκύριακο 30 Νοεμβρίου 1η Δεκεμβρίου, και μέχρι τότε θα ξαναπούμε, θα κάνουμε και άλλο βίντεο και θα τα ξαναπούμε από κοντά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.